Όπου σε πάει η μουσική. Στο χορό. Σε ροκ καταστάσεις. Στις θύμησες. Όπου σε πάει η μουσική. Κάθε βράδυ 8 με 9 στον 102 FM της ΕΡΤ3 με την Άννα Γιαννακίδου. Άρχισαν τα όργανα, σηκώ απ' τη θέση. Όπου σε πάει η μουσική, καλησπέρα και πάλι χρόνια πολλά. Διπλές ευχές για τον Στέφανο και τη Στεφανία που γιορτάζουν σήμερα. Η Σοφία Σακαλή στη ρύθμιση του ήχου, η Άννα Γιαννακίδου στο μικρόφωνο. Ακούτε πάντα τον 102 FM της ΕΡΤ3 και σε πολύ λίγα λεπτά μια πολύ ιδιαίτερη μουσική μπάντα στο στούντιό μας. Νέα παιδιά, ξεχωριστά παιδιά, θα μας τραγουδήσουν και θα τους γνωρίσουμε. Είναι η ομάδα μουσικής του Φάρου του Κόσμου. Περισσότερα σε πολύ λίγο. Άλλες θα διαβεί και εκείνη μεγάλη ποτέ της μη φανεί και εκείνη μεγάλη ποτέ της μη φανεί. Όσα πολλά κι αν πάθεις ποτέ σου δεν θα μάθεις και μη ρωτάς. Έρωτας δίχως πάθη δεν είναι έρωτας. Όσα πολλά κι αν πάθεις ποτέ σου δεν θα μάθεις και μη ρωτάς. Έρωτας δίχως λάθη δεν είναι έρωτας.
Σας είχα υποσχεθεί ότι ξεκινώντας θα έχουμε μια πολύ ξεχωριστή μπάντα. Ένα μουσικό συγκρότημα αλλιώτικα από τα άλλα. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ και λίγο καιρό. Όποια είδηση και ό,τι και αν ψάχνω στο διαδίκτυο πέφτω πάνω στο φάρο του κόσμου. Κάποια στιγμή λοιπόν σας άκουσα εδώ σε μια εκπομπή δική μας, την εκπομπή «Εγώ και εσύ μαζί» που κάνει η Μαριάννα Καλαϊτζή, και εντυπωσιάστηκα. Λέω, ποια είναι αυτά τα νέα τα παιδιά με τις εκπληκτικές φωνές? Από πού είναι αυτή η ομάδα και πώς είναι τόσο δυνατοί και κάνουν συνεχώς συναυλίες? Καλώς ήρθατε λοιπόν και καλωσορίζω τον Αλέξανδρο Σαγκούρη, ο οποίος τραγούδισε, είναι 14 ετών, παίζει κιθάρα, βιολί, αρμόνιο, ο Γιώργος ο Μακρίστο του Μπερλέκη, γεια σου Γιώργο, και ο Φερνάντο Σουκρέ που θα τον ακούσουμε σε λίγο στο τραγούδι. Καλώς ήρθατε λοιπόν στο στούντιο του 102 FM και βέβαια να καλωσορίσω τον Γιώργο τον Τζιτηρίδη, που είναι ο υπεύθυνος γραφείου τύπου, συντονιστής και από ό,τι έχω καταλάβει είσαι και κομματάκι ψυχή της ομάδας. Έτσι. Αυτό που είδα, η σχέση σου με τα παιδιά. Γιώργο, φάρος του κόσμου. Και όπως είπα πριν, πέφτω συνέχεια πάνω σε αυτό. Συναυλία, τα παιδιά αυτά, τσιγκάνικη μουσική, μια ομάδα ρομ από έναν πολύ δύσκολο χώρο, το Δεντροπόταμο. Έτσι. Μίλησέ μας για να γνωρίσουν οι φίλοι ακροατές τι είναι ο φάρος του κόσμου, που είμαι σίγουρη και ξέρω, γνωρίζω, αλλά πρέπει να το μάθουν και οι φίλοι μας, ότι δεν είναι μόνο η μουσική το θέμα του. Είναι κάτι πολύ πιο δυνατό αυτό που γίνεται εκεί. Ναι, ο φάρος του κόσμου είναι ένα κέντρο νέων ρομ. Δημιουργήθηκε πριν από 15 χρόνια. Όταν ο πατέρας Αθηναγόρας Λουκατάρης, ο ίδιος παιδί τότε, γιατί είναι πολύ νέος, και πριν 15 χρόνια ήταν ακόμα πιο νέος. Να πω ότι τον έχουμε στην παρέα μας, αλλά δεν θέλησε να μπει στο στούντιο. Μου είπε καλύτερα τα παιδιά να μιλήσουν. Είναι έξω, σας στηρίζει, είναι μαζί σας. Μου είπε, εγώ θα σας απολαύσω, θα ακούσω την εκπομπή. Χάρηκα πάντως πάρα πολύ που τον γνώρισα. Για πες μας, λοιπόν. Ήταν ο ίδιος τότε 24-25 χρονών, πάρα πολύ νέος. Ήταν παιδί ουσιαστικά και ο ίδιος όταν πήγε στην περιοχή. Αυτό από μόνο του, για μένα τουλάχιστον, είναι αξιοθαύμαστο. Αποφάσισε να ασχοληθεί με την περιοχή. Ίσως πάρα πολύ, ας πούμε, και να γέλασαν ή να έπαιρνε κάτι κρυφά ειρωνικά, γιατί πάντα υπήρχε και υπάρχει πολλές φορές η προκατάληψη, η προκατάληψη, και το ότι η περιοχή αυτή δεν αλλάζει, οι άνθρωποι δεν αλλάζουν γενικότερα. Πόσο λάθος έχουμε όταν πιστεύουμε κάτι τέτοιο. Έχουμε προκαταλήψεις, βάζουμε ταμπέλες πολύ εύκολα στους ανθρώπους. Ο Αθηναγόρας Λουκατάρης έχει και ένα μότο, έχει πολλά μότο. Ένα από αυτά είναι ότι αν ασχοληθείς με τα παιδιά είναι η ελπίδα, γιατί τα παιδιά μπορούν να αλλάξουν την ιστορία του τόπου τους. Ένα άλλο που λέει επίσης πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι η γνώση και η παιδεία σπάει τα γκέτο. Με αυτά τα δύο πιστεύω. Ο χρόνος τον δικαίωσε, έτσι. Με αυτά τα δύο πιστεύω του λοιπόν. Ο χρόνος όχι μόνο το δικαίωσε, έκανε το φάρο παγκοσμίως γνωστό. Αυτή τη στιγμή ο φάρος έχει, με πολύ λίγα λόγια, θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες ολόκληρες, 2 ομάδες ρομποτικής, πρωτοπόρες, τα τελευταία 4 χρόνια πρώτες πανελλαδικά, με πολύ σημαντικές διακρίσεις και στο εξωτερικό και στην Αμερική. 2 ομάδες ρομποτικής που έχουν βραβευτεί από τους πάντες, από μητροπολίτες, από τον Πατριάρχη μέχρι δημάρχους. Έχουμε παιδιά στα καλύτερα κολέγια και στα καλύτερα ΙΕΚ, υποτροφίες. Έχουμε μαθητές οι οποίοι σπουδάζουν και έχουν βγάλει το λύκειο και σχολές από μια περιοχή με πολύ έντονο αναλφαβητισμό. Πριν ο Αθηναγόρας Λουκατάρης πάει στο Δεντροπόταμο και φτιάξει το φάρο του κόσμου, το μεγαλύτερο ποσοστό των παιδιών δεν πήγαινε καν σχολείο, ή σταματούσε στο δημοτικό. Ξεκινούσε και σταματούσε. Έχουμε ομάδα αστρονομίας, έχουμε φυσικά την ομάδα μουσικής που είναι τα παιδιά και θα τους δώσω αμέσως σε λίγο το λόγο για να μην μιλάω μόνο εγώ. Υπάρχει ένα συσίτιο για 200 και παραπάνω άτομα καθημερινά από το φάρο του κόσμου. Υπάρχει και φιλοξενία. Στέγη, φιλοξενία. Υπάρχει φιλοξενία κάποιων Διαβάζοντας το έργο δηλαδή που κάνετε εκεί, που γίνεται, πραγματικά συγκλονίστηκα. Αυτό που θα ήθελα να ρωτήσω είναι ποιοι στηρίζουν, γιατί όλη αυτή η ιστορία, πέρα από τη διάθεση και τους ανθρώπους, έτσι, που είστε εσείς και όσοι τόσα χρόνια στέκονται δίπλα σε αυτά τα παιδιά και αυτά τα παιδιά προχωράνε τόσο δυνατά, ποιοι άλλοι το στηρίζουν? Γιατί αυτό το πράγμα χρειάζεται και οικονομική στήριξη, χρειάζεται κάποιους φορείς δυνατούς να είναι δίπλα σας, έτσι δεν είναι? Υπάρχουν αυτοί οι φορείς ή παλεύετε γι' αυτό? Η αλήθεια είναι ότι
που υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που είναι γύρω από το Φάρο και τον Αθηναγόρα, γιατί τον αγαπάνε και στηρίζουν το έργο του. Είναι όμως πάρα πολύ σημαντικό να πω ότι ο Φάρος του Κόσμου είναι ένα κέντρο νεότητας το οποίο δεν χρηματοδοτείται, δεν παίρνει απευθείας χρήματα, δεν παίρνει ποτέ χρήματα στο χέρι, είναι ένα κέντρο το οποίο δέχεται προσφορές, ακόμα και χρηματικές, απλά δεν γίνεται απευθείας. Δηλαδή αυτός ο οποίος... Πήγαινε χέρι με χέρι, κάτι που θα μπορούσε να... Ναι, αυτός ο οποίος θέλει να κάνει την δωρεά του, την κάνει, ας πούμε, βοηθώντας να πληρωθεί ένας λογαριασμός, βοηθώντας να φτιαχτεί κάτι. Δηλαδή παίρνει ο ίδιος την απόδειξη του πράγματος που έχει κάνει. Φέρνει φαγητό, φέρνει δώρα, μπορεί ο ίδιος να πάει να τα πάρει. Και ο πιο ωραίος τρόπος. Και ο ίδιος ο Αθηναγόρας προτείνει και λέει ότι εμείς έχουμε αυτές τις ανάγκες. Πες τι μπορείς να διαθέσεις. Τι μπορεί ο καθένας να προσφέρει. Και ύστερα ό,τι μπορεί να διαθέσει ο καθένας. Τώρα σχετικά με το Φάρο. Για το μουσικό τμήμα, ειδικά για τις πολύ ωραίες συναυλίες που θα κάνουμε. Κάνατε ήδη αρκετές. Θα μας μιλήσουν τα παιδιά. Φερνάντο. Δεν σε ακούσαμε στο τραγούδι ακόμα, θα σε ακούσουμε σε λίγο, αλλά πες μας λίγο. Έχει πόσο καιρό, μου είπατε όταν ήρθατε πολύ κουρασμένοι. Τι έχετε ζήτηση πολύ, τραγουδάτε σε πάρα πολλά μέρη. Είναι μια περίοδος στην οποία έχουμε πολλές συναυλίες. Ναι. Παίζουμε, ας πούμε, στο κέντρο σε διάφορα σημεία. Αύριο παίζουμε στην πλατεία Αριστοτέλους. 8 η ώρα, σας περιμένουμε όλους. Παρόλη την ψύχρα που λένε ότι θα κάνει, εδώ θα είναι μια χαρά. Νότια θα πάει το κρύο, μην φοβάστε. Όλος ο κόσμος θα είναι εκεί, η πλατεία Αριστοτέλους. Έχετε ξεκινήσει λόγω των γιορτών, έτσι. Έχουμε παίξει στο πολιτιστικό κέντρο Σαμπελόκηπους, όπου βραβευτήκαμε και από τον δήμαρχο Μπελοκήπου Μενμένης. Ναι. Έχουμε παίξει στην πλατεία, πες μας Γιώργο πώς λέγεται η πλατεία. Στην πλατεία Τσιρογιάννη στο Λευκό Πύργο. Πάρα πολύ ωραία. Έχετε παίξει σε πάρα πολλά μέρη, δεν χρειάζεται να πούμε όλα. Ο κόσμος που σας είδε, πώς είναι αυτή η εμπειρία. Το να κάνεις, καταρχήν κάνετε μαθήματα μουσικής ή είναι μόνο το ταλέντο, το πηγαίο που μπορεί να έχετε. Υπάρχουν άνθρωποι δίπλα σας στο Φάρο που σας στηρίζουν, σας κάνουν μαθήματα μουσικής. Έχουμε πολλές δραστηριότητες στο Φάρο, ασχολούμαστε με πολλά πράγματα. Ακόμα και τώρα, ας πούμε, μεγάλες μέρες που οι περισσότεροι κάθονται ή πάνε κάπου και ξεκουράζονται. Εσείς έχετε μαθήματα. Εμείς κάνουμε μαθήματα. Αλλά σας ευχαριστεί, έτσι, για να είστε εκεί. Σίγουρα. Από όλες τις δραστηριότητες που κάνουμε, η μουσική για μας είναι χαλάρωση. Εκεί χαλαρώνουμε. Υπάρχει ένας κύριος καθηγητής μουσικής, όπου μας βοηθάει και μας κάνει μαθήματα μουσικής την εβδομάδα 2 φορές. Είναι ο κύριος Γιάννης Μίτσης. Ναι, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όμως μας στηρίζει πολλά χρόνια. Και πριν που είπατε πώς νιώθουμε, στις πρόβες είναι κάπως κουραστικά. Όμως την ώρα, ας πούμε, που θα πάρουμε το χειροκρότημα, αν τελειώσουμε, τότε είναι όλη ευχαρίστηση. Αυτό ήθελα, Αλέξανδρα, να ακούσω, ότι ο καλλιτέχνης, λένε, η τροφή της ψυχής του είναι αυτό το μπράβο. Είναι το χειροκρότημα, είναι η επικοινωνία με τον κόσμο. Τραγουδάτε τραγούδια τσιγκάνικα, αλλά και όχι μόνο, έτσι. Και όχι μόνο, τον πολιτισμό σας της μουσικής, που είναι πολύ σπουδαίος και τον ξέρουμε όσοι ασχολούμαστε με τη μουσική. Αυτό το κομμάτι το περνάτε στον κόσμο, το γνωρίζουν οι θεατές που σας παρακολουθούν, αλλά φαντάζομαι ότι λέτε και άλλα τραγούδια. Ναι, σίγουρα. Και έτσι το βλέπετε στο μέλλον να ασχοληθείτε και με τη μουσική και επαγγελματικά, ας πούμε, ή τα ενδιαφέροντά σας είναι και αλλού. Υπάρχουν παιδιά που θέλουν να το ακολουθήσουν όπως ο Αλέξανδρος. Ο Αλέξανδρος γι' αυτό κάνει τα πάντα. Παίζει και όργανα και. Είσαι στο μουσικό σχολείο, είναι πάρα πολύ ωραία εκεί. Ναι, είναι πολύ ωραία. Υπάρχουν και άλλα παιδιά που μπορεί να το έχουν. Το έχουν, παίζουν, ναι. Όλοι εκεί στο Φάρο το έχουμε με τη μουσική, δεν υπάρχει κάποιος που να μην παίζει. Αλλά από εκεί και ύστερα κάποιος μπορεί να έχει και άλλες ανησυχίες και να ασχοληθεί και με άλλα πράγματα. Ναι. Ασχολούμαστε με πολλά. Είναι μια μεγάλη αγκαλιά και μια φωλιά ωραία ο Φάρος, έτσι, για εσάς. Για μας ο Φάρος είναι πολύ μεγάλη ζεστασιά, πολύ μεγάλη αγκαλιά. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που μας στηρίζουν εκεί και δεν φανταζόμαστε χωρίς Φάρος πώς θα είμαστε χωρίς τον Φάρο. Τα μικρότερα παιδιά, σιγά σιγά βλέποντας τις δικές σας δραστηριότητες, έχουν επιθυμία να μπουν μέσα σε αυτή την ιστορία. Ναι, σίγουρα, και εμείς δεν είμαστε οι πρώτοι, βλέπαμε τους μεγαλύτερους. Υπήρχαν άλλοι, ναι. Είμαστε η τρίτη γενιά. Η τρίτη γενιά, ναι. Καταπληκτικό. Πριν από εμάς υπήρχαν και άλλοι και εμείς, ας πούμε, ζηλεύαμε, πήγαιναμε από μικρή. Παρακολουθούσατε, ναι. Πειράζαμε, ας πούμε, εκεί και ναι, μας άρεσε και... Γιώργο Μακρύ, για πλησίασε λίγο. Εκτός από το τουμπερλέκι, με τι άλλο ασχολείσαι, τι άλλο αγαπάς, Γιώργο? Με τη ρομποτική ασχολούμαι. Είσαι στην ομάδα αυτή της ρομποτικής? Ναι. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και αυτό, έτσι. Ναι, βεβαίως. Είναι δύσκολο, θέλει το χρόνο του, θέλει να αφιερώσεις χρόνο, θέλει διάβασμα, αλλά έχει πολύ ενδιαφέρον.
Αν κάτι αγαπάς δεν είναι δύσκολο. Έτσι, μπράβο, αυτό ήθελα να ακούσω. Και τώρα θέλω να ακούσουμε ένα τραγούδι ακόμα. Αν είστε έτοιμοι. Già starà mengedu Onikte nadzane Onikte nadike Drapkerko mektepie Già starà mengedu Onikte nadzane Onikte nadike Drapkerko mektepie Και βουστάμα παμπαρδεμάν Χαλέμαν και σουκαριακά Γιάκουτ μπαρίδιεμάν Ίντζα ναύσο τεκεράφ Και βουστάμα παμπαρδεμάν Χαλέμαν και σουκαριακά Γιάκουτ μπαρίδιεμάν Ίντζα ναύσο τεκεράφ Già starà mengedur Konikte nadzane Konikte nadike Drapkerko mektepie. Μπράβο, παιδιά. Εγώ συγχρόνως τραγουδούσα. Καθρεφτίζω το νου. Το έλεγα έτσι όπως το έχουμε μάθει αυτό το τραγούδι. Καταπληκτικό, ήταν υπέροχο. Γιώργο Τσιτηρίδη, πες μου, υπάρχει κάτι που θα έπρεπε ο κόσμος να το ξέρει, κάτι που θα κάναμε, θα λέγαμε μέσα από αυτή την εκπομπή για να ενημερώσουμε τον κόσμο, για να σταθεί ακόμα πιο δυνατά δίπλα σας? Αυτό που πρέπει να ξέρει σίγουρα το πιο επίκαιρο είναι να είναι αύριο 8 η ώρα στην πλατεία Αριστοτέλους. Μην φοβηθείτε το κρύο, θα χορέψετε κιόλας. Στη μεγάλη μας τη συναυλία, η οποία είναι πρόζο με μουσική. Η συναυλία αυτή παρουσιάζει την ιστορία των τζιγκάνων της Θεσσαλονίκης, των τζιγκάνων του Δεντροποτάμου, από το 22 που ήρθαν ως πρόσφυγες από την Κωνσταντινούπολη μέχρι σήμερα. Προσπαθεί να φέρει το Δεντροπόταμο και τις δυτικές συνοικίες στο κέντρο και το κάνει με την πληροφοριακή πρόζα αυτή και φυσικά με πολλή μουσική, γιατί αυτό που λένε τα παιδιά μέσα στο έργο και το πιστεύουν είναι ότι τι καλύτερο από το να έρθεις κοντά με κάποιους ανθρώπους και να σπάσεις προκαταλήψεις από τη μουσική και την διασκέδαση. Και το θέατρο. Από ό,τι κατάλαβα είναι λίγο μουσικοθεατρικό το θέαμα αύριο, έτσι. Ναι, είναι πρόζα. Υπάρχουν δηλαδή ρόλοι, υπάρχει ένα κείμενο που συνοδεύει τις μουσικές. Θα πρέπει να έρθετε να το δείτε, σας περιμένουμε οπωσδήποτε όλους εκεί. Με τσιγκλάζει γιατί μου αρέσει το θέατρο και τα αγαπάω και θέλω να μάθω περισσότερα. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό επίσης να ξέρει ο κόσμος είναι ότι είμαστε ανοιχτοί, περιμένουμε όλο τον κόσμο, θέλουμε τη βοήθεια όλου του κόσμου, έχουμε ανάγκη από βοήθεια, έχουμε ανάγκη από εθελοντές, γιατί τα πράγματα που γίνονται στο Φάρο, δεν έχουμε πει ούτε τα μισά, είναι πάρα πολλά, από φροντιστηριακά μαθήματα, αυτό που είχα πει πριν, αστρονομία, ξένες γλώσσες. Με το περιβάλλον ιστορίες πολύ δυνατές. Με το περιβάλλον και πάρα πολλά άλλα πράγματα. Μπορούν λοιπόν να μας βρουν στο 2310 387 444. Είναι πάντα εκεί η κυρία Ελένη Τρανού, η ψυχή του σπιτιού, που μπορεί να τους δώσει πληροφορίες, να έρθει σε επαφή μαζί τους. Το τηλέφωνο άλλη μία φορά, Γιώργο. Θα πω άλλη μία φορά το τηλέφωνο, 2310 387 444. Μπορούν να μας βρουν και στο Φάρος του Κόσμου με λατινικά @gmail.com, στο Φάρο του Κόσμου λατινικά όπως το ακούμε στο Facebook, στη σελίδα μας, και στο Φάρος του Κόσμου πάλι λατινικά.gr που είναι το site, στα λατινικά δηλαδή όλα από Facebook, email και site είναι το ίδιο. Πολύ ωραία. Το τηλέφωνο που είπα 387 444. Έχουμε την ανάγκη όλου του κόσμου, έχουμε πολύ αγάπη να δώσουμε και εμείς όμως σε όλο τον κόσμο. Γιατί αυτό τουλάχιστον μπορώ εγώ από προσωπική εμπειρία να πω ότι βίωσα, είναι ότι αυτό που παίρνει κάποιος πίσω όταν ασχολείται με τα παιδιά, η παιδική αγκαλιά, η παιδική αγάπη, το παιδικό χαμόγελο,
να είστε σίγουροι ότι δεν ξεπληρώνετε με τίποτα άλλο στον κόσμο. Και είναι η ελπίδα ότι κάτι καλύτερο θα γίνει σε αυτή τη ζωή. Όταν βλέπεις παιδιά κάτω από δύσκολες συνθήκες και αδειξότητες να παλεύουν για τα όνειρά τους, λες δεν μπορεί, δεν θα καταστραφούμε τελικά. Κάτι καλό θα γίνει σε αυτή τη ζωή. Να κλείσουμε με ένα τελευταίο τραγούδι, αφού σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου που ήρθατε σήμερα εδώ. Αφού σας ευχηθώ να είναι μια συγκλονιστική συναυλία αύριο στην Αριστοτέλους 8 το βράδυ. Έχω εκπομπή, δεν θα σας περιμένουμε όλους. Μακάρι όλος ο κόσμος να είναι εκεί να χαρεί αυτή την βραδιά που θα ετοιμάσετε για αυτούς. Ένα τραγούδι πριν πούμε καληνύχτα. Πίνω
102 FM R3 και διαδικτυακά στον ιστότοπο webradio.r.gr. Παλιά σιρτάρια θα